Γιατί δεν φτάνουνε κράζερε, μην τολμήσεις καν να φύγεις. Το δίνουμε ομά, μην τολμήσεις, γιατί μετά μάλλον θα ακούμε και παρεξηγήσεις. Το δίνουμε και περιμένω να σε δω. Μην ξεχνάς, το δίνουμε ομά και βάζω το γυαλίνα. Μην τυφλωθώ, το δίνουμε και περιμένω. Και ρε εξηγούρεψε σενιωρίτα και είδα τα λόγια. Hello, the people, yes, it's Hello, the people, yes, it's Hello, the people, yes, it's εγώ να γυρίσω ακόμα πάνω με όλη τη γη σου. Ώρα θα το κάνω εσύ. Να πιστεύω πού να το κάτω. Μ' αρέσει πιο πολύ που λέμε λάθος στο πιάτο. Όταν γελάνε κάνουν όλοι κι εγώ γελάω. Γιατί καλοκαίρι θυμίζει εσύ το άρωμα η θάλασσα. Όσες στιγμές ακόμα που λέγε να χάλασα. Να ξέρεις το βετάρωσα. Μπαίνω μικρά για πάντα ακόμα δύο πράγματα σου πάω. Θέλω τα πάντα για πάντα. Είναι και παλάγα για τους πόλεμους από στεγνά. Δεν είναι τα πάντα για πάντα. Θέλω να κάνω μαλάκα και πάω να αλλάξω άλλα πέντε μαλάκα μπλουζάκια. Πάρω μπαντού. Θέλω να people yes it's Hello, the people yes τι είναι αυτό μαλάκα μου, είναι γυλιά από τις φίλες δεν γαμήθηκα και το λέρε στεγνά. Είναι καλοκαίρι μάκα μου, το δίνω, δίνω χέρι και συμφέρει και παραλία μάκα και τσιπέρι ξανά. Το δίνουμε και δεν αλλάζω κάτι σε περιφορά. Το δίνουμε σε στάθηκα, τι να κάνω αυτά. Πάλι μια φορά, τα μότα τα του μου μιλάει μάκα μου, ο τύπος φέρει μου. Το δίνουμε με το πλάκι, το δίνουμε με το πράγμα μάκα και κάθε παιδάκι και λόγο. Και μάκα μου Αθήνα, Ανάτολη, Δύση, Βορρά και Νότο, είναι αφού στο πρώτο. Yeah, freestyle beat. Yeah,